Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πόσο καθαρός είναι ο αέρας που αναπνέετε? Βρεθήκατε ποτέ στη δύσκολη θέση να βιάζεστε να φτάσετε κάπου, αλλά να μην γνωρίζετε πού υπάρχει διαθέσιμος χώρος στάθμευσης? Σας έτυχε ποτέ να πρέπει να συνδεθείτε στο διαδίκτυο για μια επίγουσα αναζήτηση, αλλά να μην έχετε διαθέσιμα δεδομένα? Λύσεις σε όλα τα παραπάνω και σε ακόμα περισσότερα προσφέρει το Smart Nicosia μέσω του έργου της έξυπνης πόλης. Πάμε να δούμε μαζί τι ακριβώς περιλαμβάνει το έργο και πώς έχει αλλάξει την καθημερινότητα εκατοντάδων χιλιάδων πολιτών στη Λευκοσία, αλλά και επισκεπτών. Ποιο ήταν το όραμα του Δήμου Λευκοσίας όταν ξεκίνησε ο σχεδιασμός του έργου Smart Nicosia? Το όραμα του Δήμου Λευκοσίας ήταν να προσφέρει ποιοτικότερες και πιο σύγχρονες υπηρεσίες στους δημότες του και να αρχίσει να χτίζει μια καλύτερη βάση δεδομένων προκειμένου να μπορούμε να λαμβάνουμε αποφάσεις με ένα πιο ενημερωμένο τρόπο και να ενεργούμε σε πραγματικό χρόνο με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Θα ήθελα να μου πείτε με απλά λόγια, ποιες είναι οι σημαντικότερες αλλαγές που βλέπουν οι κάτοικοι Λευκοσίας στην καθημερινότητά τους μέσα από αυτό το έργο? Οι αλλαγές αυτές έχουν να κάνουν με την ουσία των εφαρμογών και των λύσεων που υιοθετήσαμε μέσα από την έξυπνη πόλη. Παραδείγματος χάριν, υπάρχουν λύσεις και εφαρμογές που έχουν αναπτυχθεί σε σχέση με τους διαθέσιμους χώρους στάθμευσης στην πόλη, τους οποίους ο Δημότης μπορεί να δει τουλάχιστον για τους χώρους που ελέγχονται από θύρα εισόδου μέσα από μια εφαρμογή που έχουμε αναπτύξει και μέσα από την οποία φαίνονται οι διαθέσιμες θέσεις. Έτσι κάποιος πριν ακόμη ξεκινήσει το ταξίδι του ή ενώ βρίσκεται καθοδόν προς τον προορισμό του μπορεί να δει που υπάρχουν διαθέσιμοι χώροι στάθμευσης. Το γραφείο της έξυπνης πόλης του Δήμου Λευκοσίας έχει αναπτύξει μια σειρά από εφαρμογές όπως το Smart Parking App, το Smart Waste App, όπου οι δημότες μπορούν να δουν πού βρίσκεται ο πιο κοντινός κάδος ανακύκλωσης, καθώς και το Novoville, την πλατφόρμα που σας επιτρέπει να αναφέρετε άμεσα προβλήματα όπως λακκούβες, καμένες λάμπες ή σκουπίδια και να ενημερώνεστε ζωντανά για την πορεία επίλυσής τους κατευθείαν από το κινητό σας. Ποιες τεχνολογίες έχουν εγκατασταθεί στη Λευκοσία μέσω του έργου Smart Nicosia? Το Γραφείο Έξυπνης Πόλης του Δήμου Λευκοσίας έχει προχωρήσει στην εγκατάσταση έξυπνων αισθητήρων για τη διαχείριση της στάθμευσης, του οδικού φωτισμού, των απορριμμάτων, ενώ και περιβαλλοντικών παραμέτρων. Επίσης, ο Δήμος Λευκοσίας έχει αναπτύξει δική του οπτική ίνα μήκους 45 χιλιόμετρων και δίκτυο LoRa, όπου είναι η βάση για τις ψηφιακές μας υποδομές. Ενώ παράλληλα έχουμε εγκαταστήσει σε διάφορα σημεία της πόλης δωρεάν Wi-Fi. Πώς το Smart Nicosia συμβάλλει στην περιβαλλοντική προστασία και ενίσχυση της πόλης? Στο Smart Nicosia υπάρχουν 6 περιβαλλοντικοί σταθμοί, όπου παίρνουμε διάφορες μετρήσεις για την ποιότητα του αέρα, για τη θερμοκρασία, για το θόρυβο και έτσι με αυτόν τον τρόπο ενημερώνουμε τους δημότες σε περίπτωση κακής ποιότητας του αέρα ότι σήμερα η ποιότητα του αέρα είναι κακή, γι' αυτό να περιορίσουν τις μετακινήσεις τους. Πόσο σημαντική θεωρείτε ότι ήταν η χρηματοδότηση από το Ταμείο Πολιτικής Συνοχής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την υλοποίηση αυτού του τεράστιου έργου? Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι χωρίς αυτή τη χρηματοδότηση αυτό το έργο δεν θα γινόταν πραγματικότητα. Νομίζω αυτό τα λέει όλα. Η συγχρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση κάτω από τις προηγούμενες προγραμματικές περιόδους αλλάζει το πρόσωπο της Λευκοσίας και όχι μόνο το πρόσωπο, αλλά και την ουσία πίσω από τα έργα που βλέπει το μάτι. Ο μόνος δρόμος είναι μπροστά, ο μόνος δρόμος είναι ψηφιακά, ο μόνος δρόμος είναι να είμαστε στην υπηρεσία του Δημότη. Πολλές φορές αν μιλάμε για ψηφιακές υπηρεσίες νομίζουμε ότι αφορούν κάτι σε ένα κλειστό δωμάτιο. Δεν είναι έτσι που λειτουργούν τα πράγματα. Εμείς αναπτύξαμε την έξυπνη πόλη ακριβώς για να μπορούν οι δημότες μας να έχουν καλύτερη υπηρεσία και καλύτερη ποιότητα ζωής. Τα πάντα έχουν να κάνουν με τον άνθρωπο. Το έργο της έξυπνης πόλης είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται συνεχώς με νέα εργαλεία και λειτουργίες που αποσκοπούν στην καλύτερη εξυπηρέτηση των δημοτών και των επισκεπτών. Η Ευρωπαϊκή Συμβολή ενίσχυσε έτσι τον ψηφιακό και πράσινο μετασχηματισμό της Λευκοσίας, συμβάλλοντας στη δημιουργία μιας πιο βιώσιμης, αποδοτικής και φιλικής πόλης για τον κόσμο.